την κυρία Δασκαλάκη, που έχει ασχοληθεί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και σε εθνικό με τον πολιτισμό. Αν τον χρησιμοποιούμε όντως αυτόν τον πολιτισμό, αυτό το μεγάλο μας όπλο στην διεθνή διπλωματία και το αξιοποιούμε ως κράτος, ως έθνος, ως πολίτες, όπως πρέπει. Ναι, αυτή να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση. Είμαι πάρα πολύ ευτυχής που είμαι εδώ και σε ένα τέτοιο πάνελ. Η ερώτηση είναι λίγο δολοφονική, πρέπει να σας πω. Άκουσα με πολύ μεγάλη προσοχή ότι ελέγχθη μέχρι τώρα. Διαχρονικά έχω την εντύπωση ότι αυτό το πράγμα που λέμε εντός εισαγωγικών για την πραγματικότητα δεν υπάρχει συγκροτημένο και οργανωμένο πολιτιστική διπλωματία, επαφίεται και αυτό στον πατριωτισμό κάποιων Ελλήνων. Όταν λέμε πολιτιστική διπλωματία, τι εννοούμε? Εννοούμε μια εξωστρέφεια σε πρώτη δόση. Ναι, τα μουσεία, ναι, αυτό το όραμα του Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών ήταν μια τεράστια πράξη πολιτιστικής διπλωματίας και αν θέλουμε να θυμηθούμε εκείνα τα χρόνια, θα θυμηθούμε, επειδή αναφέρθηκε η πρωτοβουλία του Κωνσταντίνου Καραμαλή, και στην ίδρυση τότε του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού με τον καθηγητή Γεωργάκη, ο οποίος είχε μεγάλο όραμα και εκείνος. Θα μου επιτρέψετε, ντρέπομαι, θα το πω όμως, ήμουνα αρκετά νέα τότε, είχα την τιμή να τον έχω γνωρίσει και να έχω μιλήσει μαζί του. Είχε ένα πάθος με αυτό το Ίδρυμα Πολιτισμού, μέχρι που κουβάλισε στην Οδυσσό κάγκελα από τον Πειραιά για να φτιάξει το σπίτι της φιλικής εταιρείας και τέτοια πράγματα. Θυμάμαι ότι είχα τολμήσει να του πω, κύριε καθηγητά μου, όταν θα πάψετε να υπάρχετε εσείς, θα πάψετε να υπάρχει και το κέντρο. Δεν ήταν καμία συγκλονιστική εξυπνάδα από μέρος μου, έτσι έγινε περίπου. Θέλω να πω ότι η πολιτιστική διπλωματία χρειάζεται μία οργάνωση και μία συνειδητοποίηση του γεγονότος ότι τι έχουμε ως προϊόν, να το πω χυδαία προϊόν, να πουλήσουμε σε εισαγωγικά, χυδαία να πουλήσουμε προς τα έξω. Βαριά βιομηχανία είχαμε, δεν έχουμε πια. Το αγροτικό προϊόν έχει αρκετά προβλήματα, μην επεκταθούμε. Έχουμε λοιπόν αυτό το τεράστιο πολιτιστικό προϊόν, αυτή την τεράστια κληρονομιά, στην οποία πολύ συχνά καθόμαστε στις δάφνες μιας προγονολατρείας και μιας νοσταλγίας, χωρίς να βλέπουμε μπροστά μας. Ο καθηγητής Μπαμπινιώτης, αναφέρθηκαν όλοι περίπου πριν, είπε πολύ σημαντικά πράγματα. Όμως, σε σχέση με αυτά, αυτή τη στιγμή υπάρχουν έδρες νεοελληνικής γλώσσας σε ξένα πανεπιστήμια, οι οποίες σβήνουν και πεθαίνουν γιατί δεν έχουν τους αναγκαίους πόρους. Όχι μόνο οι έδρες, μιλάω για τα σχολεία, τα ελληνικά στο εξωτερικό, τα οποία αγωνίζονται. Τα δημόσια σχολεία που η πατρίδα είναι υποχρεωμένη να διατηρεί σε πόλεις όπως το Παρίσι που το έζησα πάρα πολύ, οι Βρυξέλλες και γενικά όπου υπάρχει μια σημαντική ομογένεια. Να πούμε και άλλα πράγματα. Έχουν σε γενικές γραμμές σχεδόν καταργηθεί, νομίζω εντελώς, αυτό το πράγμα που λέγαμε κάποτε μορφωτικός ακόλουθος της περισβείας. Δεν υπάρχει το είδος, πέθανε. Δεν φτάνει αυτό. Ένας αλής του μήνυμης υπουργός, τον οποίο δεν θα αναφέρω, ξύπνησε ένα ωραίο πρωί και αποφάσισε ότι πρέπει να κλείσει μεγάλα και σημαντικά προξενία, όπως το Γενικό Προξενείο του Παρισιού, το Γενικό Προξενείο στο Λονδίνο, με τους φοιτητές που έχουμε, με την ομογένεια που έχουμε, με το City, ό,τι θέλετε, στο Βερολίνο, στη Μασσαλία. Η Μασσαλία, δεν χρειάζεται να σας πω εγώ πώς συνδέεται η ιστορία της Μασσαλίας με την ιστορία της Ελλάδας και τι συμβολισμό είχε αυτό το προξενείο. Θα μου πείτε και τι σχέση έχει αυτό, θα σας πω τι σχέση Οπότε έχει. λέτε κλείσανε βασικοί πυρήνες που θα μπορούσαν να αποτελέσουν κύτταρο του ελληνικού πολιτισμού. Όχι, δεν μπορούσαν να το κάνανε, γιατί οι γενικοί πρόξενοι, κατά κανόνα, ακόμα και όταν δεν υπάρχει μια κεντρική γραμμή, όσοι έχουν την ψυχή, και είναι πάρα πολλοί αυτοί που το έχουν, σε πολύ μεγάλο βαθμό
έκαναν πολύ σημαντικές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Θέλω να μου πείτε δύο λόγια για το Λύκειο Ελληνίδων, γιατί βλέπω περνά απειλητικά ο χρόνος και δεν θα... Θέλω να σας πω και δύο λόγια για την UNESCO, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και για την UNESCO, και θα σας πω για το Λύκειο και των οι Ελλήνων. Δελφοί και όπως και άλλοι δήμοι στη χώρα, έτσι, έχουν πολύ σημαντικά μνημεία που προστατεύονται από την UNESCO. Δεν ξέρω αν προστατεύονται ουσιαστικά. Δεν είναι το θέμα. Δεν είναι το θέμα. Αυτό και είναι... τι προστασία ακριβώς έχει η UNESCO? Ακούστε να σας πω. Η UNESCO είναι ένας μεγάλος διεθνής οργανισμός, ο οποίος είναι ενταγμένος στο σύστημα των Ηνωμένων Εθνών. Είναι το αντίστοιχο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για τον πολιτισμό, την εκπαίδευση κτλ. Μέσα εκεί εκπροσωπούνται 196 χώρες, με πάρα πολλές από τις οποίες, γιατί δεν μπορεί να είναι αλλιώς, και η χώρα μας, αλλά και άλλες χώρες, δεν έχουν διμερείς σχέσεις. Τι ρόλο λοιπόν υποτίθεται λέω, τι τεράστιο ρόλο μπορεί να παίξει η αντιπροσωπεία μιας χώρας σε ένα μεγάλο διεθνή οργανισμό με το πρόσχημα του πολιτισμού να παίξει χοντρό πολιτικό παιχνίδι. Έχω να σας πω ότι διαχρονικά και οι φόλαστες κυβερνήσεις καμία ουσιαστική σημασία δεν δόθηκε ποτέ σε αυτή την αντιπροσωπεία. Να πω και για το Λύκειο των Ελλήνων και θα τελειώσω. Το Λύκειο των Ελλήνων πάρα πολύ νωρίς, είπε πολλά πράγματα η κυρία Κυράτζη, πάρα πολύ νωρίς από την εποχή της Παρέν ακόμα, κατάλαβε τη σημασία αυτής της εξωστρέφειας. Πέρα από το γεγονός ότι βγαίνει και τρέχει και χορεύει και τραγουδάει και μεταφέρει αυτό το μήνυμα του ελληνικού πολιτισμού μέχρι και το Μεξικό ή την Άπο Ανατολή που θέλετε, η Παρέν από την αρχή και ίσως λίγο μετά φρόντισε να ιδρύσει ένα τμήμα που το λέει Διεθνών Σχέσεων. Αυτό τι σκοπό είχε? Οι κυρίες που δραστηριοποιούνταν εκεί είχαν την εντολή και την αποστολή να έρθουν σε επαφή με τις γυναίκες των πρέσβεων. Τότε δεν είχαμε γυναίκες πρέσβεις. Σιγά σιγά έχει αλλάξει λίγο αυτό το σύστημα. Το τμήμα διατηρείται, σε πολλά πράγματα έχει προσανατολιστεί διαφορετικά, αλλά θέλω να πω με αυτό ότι από την αρχή το Λύκειο των Ελλήνων, πέρα από τις δικές του εξορμήσεις, φρόντιζε να καλλιεργεί και τις σχέσεις με οτιδήποτε ξένο υπήρχε στην χώρα. Και νομίζω βοήθησε πάρα πολύ τις γυναίκες διαχρονικά και σε εποχές πολύ δύσκολες. Και να πούμε ότι την Κυριακή έχει και την εκδήλωση για τα 50 χρόνια εδώ στη Λαμία, μια εξαιρετική εκδήλωση και όσοι μπορούν πρέπει να την παρακολουθήσουν.